Καλησπέρα, γεια σας. Τι κάνουμε, καλά είμαστε. Brand New Metal, εκδοχή νούμερο 23 για κυκλοφορίες που βγαίνουν στις 23 Ιουνίου. Σωτηρίου έτους 2023, δηλαδή 23 είναι αυτό το 23άρι. Michael Jordan version λοιπόν του Brand New Metal. Όπως πάντα, έχουμε το Rock Hard The Pod, που κάθε εβδομάδα, τώρα τελευταία λόγω τρομερού πηξίματος, κάθε 10 με 15 μέρες βγαίνει, αλλά τέλος πάντων το podcast του Rock Hard σε όλα τα streaming services μπορείτε να τα ακούσετε στο Spotify, στο iTunes, στο SoundCloud και στο Google Podcast, οπουδήποτε. Και να πω για άλλη μια φορά, ξεκινώντας, το disclaimer ότι αυτή είναι αυστηρά η προσωπική μου άποψη, περισσότερα διαβάστε στο rockhard.gr. Σκοπό έχουμε λίγο να παρουσιάσουμε τις κυκλοφορίες με ένα λίγο διαφορετικό, λίγο χιουμοριστικό τρόπο, λίγο. Αυτά τα ολίγα πρωτού ξεκινήσουμε. Για το Hallowed, το νέο άλμπουμ των Αμερικάνων Metalers Jack Panzer. Jack Panzer λοιπόν, του δικού μας, του Χάρη, Μέιτα, του Conkling, ο οποίος είναι μόνιμος κάτοικος Θεσσαλονίκης εδώ και πολλά χρόνια, κατεστημένος μόνιμα στη Θεσσαλονίκη. Κυκλοφόρησαν το 11ο άλμπουμ τους. Είναι όμως ο τρίτος δίσκος τους από το Casting the Sounds του 2004. Ενώ είχαν ξεκινήσει στα μέσα των 90's και έβγαζαν δίσκο σχεδόν κάθε χρόνο, από το 2004 και μετά άρχισαν να ρεώνουν πάρα πολύ, οπότε σε 20 χρόνια έχουν 3-4 δίσκους. Αυτό ουδόλως έχει επηρεάσει την ποιότητα των δίσκων αυτών. Στη σύνθεση πλέον του συγκροτήματος είναι ο κιθαρίστας Ken Rodarte, ο οποίος είχε το δύσκολο έργο να μπει αυτό που λέμε στα παπούτσια τεράστιων παιχτών όπως ο Chris Broderick, που τον είδαμε πρόσφατα στο release με τους In Flames, αλλά έχει παίξει και στους Megadeth, στους Nevermore και πάρα πολλά άλλα σχήματα, αλλά και του Joey Tafoya. Για να ξέρετε, επειδή ο ίδιος ο Χάρης, ο Conklin, το λέει Tafoya, κάτι παραπάνω ξέρει από εμάς, δεν λέγεται Joey Tafola όπως το λέγαμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια με τα τρομερά instrumental του Out of the Sun κτλ. Λοιπόν, τα πάει πάρα πολύ καλά λοιπόν ο Ken Rodarte, ο οποίος έχει αντικαταστήσει, έχει πάρει το ρόλο του κιθαρίστα μαζί με τον Mark Bryody στους Jack Panzer. Το άλμπουμ κυμαίνεται, θα έλεγα, κάπου ανάμεσα στο For Judgment, το Mechanical Warfare, το Mechanized Warfare, συγγνώμη, το Casting the Stones, το Thane to the Throne, κάπου εκεί πέρα. Ένας πολύ καλός US Metal δίσκος, ο οποίος είναι concept, και λίγο πριν την κυκλοφορία του, το συγκρότημα είχε βγάλει ένα comic, το οποίο μπορεί να το βρει κανείς και να δει όλο το concept της ιστορίας. Δεν λέω πολλά παραπάνω, διότι ο Δημήτρης ο Τσέλος έχει γράψει την ιστορία της ζωής του για το άλμπουμ αυτό, το οποίο και αυτός θεωρεί ότι είναι ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ US Metal. Κυκλοφορεί από την Atomic Fire Records, 23 του μηνός του 2023. The Hallowed λοιπόν από τους Jack Panzer. Πάμε τώρα σε ένα power metal σχήμα από την Ευρώπη, από τη Δανία συγκεκριμένα. Ονομάζονται Pyramaze και ο δίσκος τους είναι το Bloodlines. 7ος δίσκος για τους Δανούς power metalers, οι οποίοι αρχικά έχουν μάλλον, πρέπει να πω ότι είχαν ένα σερί πάρα πολύ καλών τραγουδιστών στις τάξεις τους. Είχανε τον Lance King, είχανε τον Urban Breed που τραγουδούσε στους Bloodbound που είχαν πει στο προηγούμενο Brand New Metal. Στο τρίτο τους άλμπουμ, το Immortals, είχανε τον Matt Barlow, τον πρώην Aesthetic Ashes of Ares, και αυτός τώρα έκανε την περιοδία του στην χώρα μας. Ο νέος τους τραγουδιστής είναι Νορβηγός, λέγεται Terje Harøy. Αν το λέω καλά, γιατί οι Νορβηγοί έχουν λίγο έτσι περίεργες προφορές. Αλλά το συγκρότημα κατά βάση είναι το group του Jacob Hansen. Τι εστί Jacob Hansen? Ένας από τους 3-4 καλύτερους heavy metal παραγωγούς των τελευταίων ετών, ο οποίος έχει δουλέψει με άπειρα συγκροτήματα, έχει κάνει καταπληκτικές δουλειές και στους Pyramaze παίζει κιθάρα και μπάσο. Λοιπόν, ένα power metal συγκρότημα με, όπως καταλαβαίνετε, απίστευτη παραγωγή. Έχουν
guest στο album τον κιθαρίστα των Unleash the Archers και τον κιθαρίστα τον Amaranth, αλλά και τον Timmy Hansen, γιο του Kai Hansen. Παίζουν λοιπόν power metal, πολύ ωραία τα φωνητικά, πολύ ωραία και η χρήση των πλήκτρων. Η Paramaze είναι ένα συγκρότημα που πρέπει να το ψάξετε, να το ακούσετε, διότι είναι πραγματικά πολύ αξιόλογο. Το 7ο άλμπουμ τους κυκλοφορεί από το Nia FM Records και ονομάζεται Bloodlines. Για να αγρέψουμε λιγάκι, και αγρέφουμε με πολύ old school τρόπο, με τους Nocturnal Breed και το άλμπουμ τους Carry the Beast. Όταν βλέπεις τις φωτογραφίες των τυπάδων αυτών, είναι ρε παιδί μου με τα battle vests, με εκεί τα δερμάτινά τους, κάτι ανάποδο σταυρούς που κρατάνε, λες αυτό δεν είναι για γαμπρό, γαμπρό για την κόρη μου, δεν το θέλω με τίποτα, δεν θέλω με τίποτα αυτούς, έτσι, δηλαδή μην μου σκάς κανένα τέτοιο, άνοιξ κόρη, λέμε τώρα. Οι Nocturnal Breed λοιπόν παίζουν ένα black end thrash metal όσο πιο old school πάει, δηλαδή φάση Ora Noir, φάση Niflheim, τέτοιο πράγμα. Η αλήθεια είναι ότι πάω να βάλω, να ξεκινήσω να ακούσω φάση το μόνιμο τραγούδι, το Carry the Beast. Είναι 5 λεπτά που ακούγονται διάφοροι θόρυβοι και λέω τι intro ας πούμε είναι αυτό. Εντάξει, μετά όμως η αλήθεια είναι ότι σιάχνει το πράγμα. Μια χαρά, black and thrash, αυτό το old school thrash κτλ. Να σας δώσω ένα tip. Οι ίδιοι δηλώνουν ότι ήταν πάρα πολύ τσαντισμένοι με όλα αυτά που συνέβησαν στην ανθρωπότητα με τον κορονοϊό και προσπάθησαν να το βγάλουν όλο αυτό το πράγμα στο δίσκο τους. Δηλαδή, Θεός φυλάξει. Δεν θέλετε να τους βρείτε μπροστά σας. Nocturnal Breed, λοιπόν, πραγματικά για αυτό που παίζουν, θεωρώ ότι είναι ένας καλός δίσκος το Carry the Beast που κυκλοφορεί και αυτό στις 23 του Ιουνίου. Μένουμε σε black metal ύφος λοιπόν και πάμε στους Tsunder. TSJ UDER. Το άλμπουμ ονομάζεται Helvegr. Βάλετε τώρα να σας πω τι σημαίνει αυτό στα νορβηγικά. Τα νορβηγικά μου είναι σε εμβριακό στάδιο, δηλαδή δεν ξέρω καμία απολύτως λέξη. Άντε κανένα παλιό ποδοσφαιριστή κτλ. Μέχρι το Haaland θα φτάσω εγώ. Εκεί. Λοιπόν, ήδη λοιπόν λένε ότι παίζουν true Norwegian black metal και δεν έχω καμία διάθεση να αντιπαρατεθώ μαζί τους σε οποιοδήποτε επίπεδο. Να τα λέμε, να τα ξεκαθαρίζουμε αυτά, έτσι. Αυτό παίζεται ακριβώς μαζί σας κι εγώ. Λοιπόν, ιδρύθηκαν το 1993 και το δελτίο τύπου γράφει ένα πάρα πολύ ωραίο χαρακτηρισμό. Δεν ξέρω αν είναι εύστοχος, αλλά είναι σίγουρα εφάνταστος. Δηλαδή, τους χαρακτηρίζει ως μια βλάσφημη μπουλντόζα. Πόσο μου άρεσε αυτή η έκφραση. Άμα δείτε να χρησιμοποιώ σε καμιά κριτική ή σε κανένα άλλο τέτοιο, να ξέρετε ότι έχω κλέψει από εκεί, δεν είναι δικό μου. Δίνω τα credit εκεί που πρέπει. Όπως κάθε συγκρότημα έτσι αυτής της εποχής, εκείνη 90s και τα λοιπά, που σέβεται τον εαυτό του στην Νορβηγία και παίζει black metal, είχαν διάφορες παλαινόδιες, αλλαγές μελών, αβέρτα, διαλύσεις, επανασυνδέσεις και όλα αυτά τα ωραία. Βέβαια, αυτά δεν συμβαίνουν μόνο στο black metal, συμβαίνουν σε πάρα πολλά είδη μουσικής, αλλά στο black metal είναι ένα κλικ πιο συχνά και με λίγη μεγαλύτερη ένταση, πρέπει να πω. Η Tsunder λοιπόν είναι τρίο, ουσιαστικά πρέπει να είναι ντουέτο, το ένα μέρος πρέπει να είναι session, άρα δεν παίρνω και όρκο. Είναι εκεί, λένε ότι είναι αντίχριστη φουλ, ανάποδο σταυρούς με φωτιές κτλ. Όλα αυτά τα ωραία. Εγώ ξέρετε, δεν είμαι κανένας τρομερός φαν αυτού του είδους μουσικής, όπως πιθανόν το έχετε καταλάβει ή πιθανόν το αναγνωρίζετε. Οπότε ήδη λένε ότι παίζουν στον νέο τους δίσκο, έχουν No Fucking Compromise. Οπότε εγώ δεν έχω κανένα απολύτως λόγο και σε αυτή την περίπτωση να διαφωνήσω μαζί. No Fucking Compromise, No Fucking Compromise. Και από μένα. Tsunder λοιπόν, Helvegr ο δίσκος τους. Για το επόμενο συγκρότημα έχω μια μεγάλη απορία του πώς προφέρεται. Προφέρεται Xastur ή Zastur. Αν είναι, γιατί δεν είναι αγγλική η λέξη να ξεκινάει από X, οπότε αν προφέρεται Z, είναι κάποια θεότητα, κάτι τέτοιο είναι, οπότε τέλος πάντων αυτό. X-A-S-T-H-U-R είναι το spelling του συγκροτήματος και ο δίσκος ονομάζεται Inevitably Dark. One Man Band. Δεν τα μπορώ καθόλου αυτά σε γενικές γραμμές. Πάμε παρακάτω. Scott Conner λοιπόν ο άνθρωπος Αμερικάνος πίσω από αυτό. Από το 1995 ξεκίνησε επηρεασμένος λέει από το δεύτερο κύμα του black metal και έχει φτάσει στα 10 άλμπουμ. Σε κάποια φάση
γύρω στο 2010 κάπου εκεί πέρα, είπε λοιπόν ο Σκοτ Κόνερ, κύριοι, μέχρι εδώ το black metal, μας τελείωσε. Έκανε μια ακουστική dark folk μπάντα τους, Nocturnal Poisoning, κάτι τέτοιο, και γενικότερα όποτε έβγαζε δίσκους με τους Xasthur, που θα τους λέω έτσι επειδή έτσι αποφάσισα αυτή τη στιγμή, δεν είχε καθόλου black metal στοιχεία, τα απέφευγε. Στο άλμπουμ αυτό, το Inevitably Dark, που βγαίνει από την Lupus Lounge, έχει επαναφέρει κάποια black metal στοιχεία. Αλλά θα σας πω πώς περιγράφει ο ίδιος τη μουσική του, φυσικά τα έχω σημειώσει γιατί είναι αδύνατο να θυμηθώ όλα απ' έξω, λέει, είναι black metal, death metal, dark ambient, dungeon synth, acid folk, doomgrass και discordant blues and jazz. Όλα αυτά σε ένα διπλό δίσκο με 23 κομμάτια. Αλήθεια τώρα, περιμένα να τον άκουγα από την αρχή μέχρι το τέλος. Για όνομα. Δηλαδή, sorry, είναι τυχερός ο άνθρωπος που έχει βρει εταιρεία να του βγάζει δίσκο με τους πειραματισμούς του, αλλά αυτό είναι κάτι που για τα δικά μου δεδομένα και γούστα είναι μη ανεκτό. Δεν ξέρω αν εσείς θα αντέχατε να ακούσετε ένα διπλό δίσκο με 23 full κομμάτια, full length, δηλαδή πρέπει να είναι 100 τόσα λεπτά η συνολική διάρκεια. Εγώ, παιδί, έφτασα μέχρι το 89ο κομμάτι, θεωρώ τον εαυτό μου ήρωα, όχι επειδή παίζει άσχημα, πειραματισμός είναι, γουστάρει κανένα άνθρωπος, απλά εγώ δεν μπορώ να ακούσω αυτό το πράγμα. Sorry, Xasthur, Inevitably Dark, αντίο. Να ρεμίσουμε λιγάκι. Πολύ ακραίο μέταλλο έπεσε σε ρί. Πάμε στους Degrees of Truth. Ιταλοί Symphonic Metalers, Symphonic Prog Metalers, το άλμπουμ τους ονομάζεται Alchemist. Κυκλοφορεί από τη Scarlet Records. Στα φωνητικά είναι η Claudia Beltrame, μια ωραία κοπέλα με ωραία φωνή, τρίτο άλμπουμ του συγκροτήματος. Θέλουν να παίξουν το Progressive, τον Dream Theater και τον Bane of Salvation και το συμφωνικό metal με female vocals, τον Epica και τον Nightwish. Σε πολύ χοντρικές γραμμές να το περιγράψω. Το θέμα είναι ότι ενώ είναι καλοί παίκτες, η τραγουδίστρια έχει ωραία φωνή, οι συνθέσεις είναι αρκετά generic, δηλαδή δεν έχει κάτι που να τους ξεχωρίζει. Δεν άκουγα ένα δίσκο στο οποίο δεν ξεχώριζα τα τραγούδια, δηλαδή δεν είχε κάτι το τραγούδι για να με κρατήσει. Εξαίρεση θα μπορούσε να είναι το Flightmare, που και μόνο λόγω τίτλου μου έκανε έτσι εντύπωση, είναι ένα πραγματικά έτσι ωραίο τραγούδι. Αλλά για να φτάσεις να συγκρίνεσαι με τέτοιου είδους συγκροτήματα, θέλεις συνθέσεις που να είναι πολύ πιο μελετημένες, πολύ πιο catchy. Θέλουν δουλίτσα ακόμα οι Degrees of Truth. Το άλμπουμ τους ονομάζεται Alchemist και κυκλοφορεί από την Scarlet Records. Το όνομα των High Priest το έχω ακούσει αρκετές φορές. Είχαν βγάλει ένα-δυο EP, αν δεν κάνω λάθος, τώρα κυκλοφορούν το ντεμπούτο τους, που ονομάζεται Invocation. Το συγκρότημα αυτό ουσιαστικά υπήρχε από αρκετά χρόνια πριν, κάποια χρόνια πριν τέλος πάντων, και σε μια συναυλία, λέει, των Electric Wizard το 2015 αποφάσισαν ότι θέλουν να παίζουν doom metal. Δεν ξέρω αν θα γίνω κακός, είπα, για τα γούστα μου θα έλεγα ότι ευτυχώς δεν έχουν πάρα πολλά στοιχεία από τους Electric Wizard, παρότι οι ίδιοι πιστεύουν ότι έχουν. Εγώ δεν άκουσα πάρα πολύ. Οι Electric Wizard δεν είναι από τα συγκροτήματα που θα άκουγα στην καθημερινότητά μου, αλλά ένα συγκρότημα το οποίο έχει βάση τους Black Sabbath και το Doom Metal, τέλος πάντων, όπως το όρισαν οι Black Sabbath τη δεκαετία του 70, μένουν σε δεκαετία του 70 και λοξοκετούν το στην Λίζη, οπότε το κάνουν λίγο πιο heavy metal το κόλπο τους, αλλά λοξοκετούν και στη δεκαετία του 90 με μαθητές των Black Sabbath όπως οι Alice in Chains, δηλαδή πάνε λίγο προς το grunge. Για μένα είναι σημαντικό ότι δεν, για μένα, για τα ακούστα μου, έτσι, δεν πάνε πάρα πολύ στο sludge, το οποίο είναι ένα είδος μουσικής που δεν μου κάνει εμένα στα αυτιά,
Οπότε μιλάμε για ένα group το οποίο παίζει ένα 70s doom metal, το οποίο στην πιο μοντέρνα το ας πούμε έκφανση ακουμπάει στους Alice in Chains. Αρκετά έως και πολύ συμπαθητικό το Invocation. Όσοι ακούτε το doom metal, πρέπει όπως και δίποτε να τσεκάρετε τους High Priest. Το συγκρότημα για το οποίο θα μιλήσουμε τώρα είναι Ugly. Βγάζουν το άλμπουμ τους από την Napalm Records και ονομάζεται Vexed. Ο δίσκος λέγεται Negative Energy. Παίζουν αυτό που ακούνε στην Αγγλία, το alternative metal με ακραία φωνητικά. Μόνο που τα ακραία φωνητικά, δεν είναι ακραία voth rock growls, είναι ακραία δυναμικά. Τύπου Slipknot, ας πούμε, τέτοια φάση. Δεν έχει growls, δεν έχει βρυχευμούς. Τα κάνει γυναίκα ή, κάποιο σημείο στο ονομάζεται, δεν θυμάμαι, Megan Target ονομάζεται. Η Megan, λοιπόν, έχει ένα αξιοσημείωτο ταλέντο στο να μεταλλάσσει τη φωνή της. Βγάζουν πάρα πολύ ενέργεια. Είναι από τα συγκροτήματα που πραγματικά νιώθεις ότι ακούς τη μουσική τους και θες να τα σπάσεις όλα. Είσαι σε φάση τίγκα ενέργεια. Αυτό λοιπόν που κάνουν, το κάνουν με πολύ ωραίο τρόπο, πολύ πετυχημένο τρόπο. Δεν ξέρω αν θα κατέτασα τη μουσική τους προς το djent, προς το metalcore. Θα το πούμε alternative metal για να σας δώσω έτσι μια εικόνα με μια ταμπελίτσα που τους φοράμε και την κουβαλάνε μαζί τους για πάντα. Και είναι προφανές ότι ήταν ένας δίσκος ο οποίος γράφτηκε μέσα στην πανδημία και γι' αυτό το λόγο το ονομάζουν negative energy, αρνητική ενέργεια, αλλά νομίζω ότι στο τελικό αποτέλεσμα που ακούμε στο δίσκο αυτό, όλη αυτή την αρνητική ενέργεια που περιγράφουν μέσα στο δίσκο και φαίνεται και από τους τίτλους των κομματιών, καταφέρνουν να τη βγάλουν με έναν πάρα πολύ δημιουργικό τρόπο, που νομίζω ότι ιδιαίτερα και σε νεότερες ηλικίες, αλλά και όχι μόνο, θα τους κάνει πάρα πολύ αυτό το άκουσμα. Vexed λοιπόν και Negative Energy. Τους Stray Gods εμείς εδώ στην Ελλάδα τους γνωρίζουμε. Είναι το συγκρότημα του Bob Cacioni, που έχει πάρει τραγουδιστή τον Arthur Almeida, τον Πορτογάλο των Attic Demons, που η φωνή του είναι καρφή Bruce Dickinson, και ήθελε να βγάλει την αγάπη που έχει για τους Iron Maiden στην περίοδο 86-92. Δηλαδή, εγώ θα έλεγα ουσιαστικά παίζει ανάμεσα στο Summer in Time και το Seven Sun of a Seven Sun. Αυτές οι δύο περίοδοι των Maiden, αυτοί οι δύο δίσκοι Maiden είναι ουσιαστικά η τεράστια επιρροή των Stray Gods. Ο Κατσιόνης είναι ένας καλλιτέχνης ο οποίος δεν έχει ιδιαίτερη ανάγκη να δείξει ότι θέλει να πειραματιστεί. Διότι έχει παίξει από instrumental περίεργα κτλ. Έχει παίξει hard rock με τους Outloud, έχει παίξει μελωδικό metal με τους Firewind, έχει παίξει σε πάρα πολλά άλλα σχήματα, power metal, progressive metal, τα πάντα. Σε αυτό το δίσκο λοιπόν, σε αυτό το συγκρότημα λοιπόν, όπως και στο debut του Stray Gods και στο Olympus, το δεύτερο άλμπουμ τους, που κυκλοφορεί από τη Rock of Angels Records, ουσιαστικά αποτείνει ένα φόρο τιμής σε ένα από τα αγαπημένα του συγκροτήματα όλων των εποχών, του Iron Maiden. Και μάλιστα, δεν έχει προσπαθήσει να κρύψει καθόλου και ποτέ τις επιρροές του. Έχει λοιπόν κάποια easter eggs όπως τα λέμε, δηλαδή κάποια σημεία τα οποία είναι επίτηδες παρμένα σε εισαγωγικά να το πω αυτούσια από τραγούδια των Iron Maiden, έτσι επειδή κολλάνε πάρα πολύ. Στην αρχή ο ξένος τύπος δεν το είχε πάρει αυτό με καλό μάτι, γιατί προφανέστατα δεν το είχε καταλάβει. Ότι νόμιζε ότι είναι ένα κόπικα των Iron Maiden. Όχι, ο τύπος είχε γράψει το πρώτο δίσκο των Stray Gods σε δύο μέρες. Δηλαδή άκουγε Maiden, τρελάθηκε και έγραψε, το βγήκαν 8-9 τραγούδια, Tinga Maiden. Αυτό λοιπόν, αν το πάρει κανείς ως αυτό που είναι, δηλαδή ένα συγκρότημα το οποίο είναι όλοι τεράστιοι fans των Iron Maiden, ο Arthur Almeida, ένας τραγουδιστής που έχει ακριβώς τη χρειά του Bruce Dickinson, και έχει τραγούδια που δεν ξέρω αν θα μπορούσα να είναι στο Somewhere in Time ή το Seven Sun, Seven Sun, αλλά έχουν αυτήν ακριβώς την ατμόσφαιρα. Όταν το ακούς λοιπόν το άλμπουμ αυτό έτσι, είναι 100% βέβαιο ότι θα ευχαριστηθείς. Αν μπει σε μια διαδικασία, δεν είναι τίποτα καινούριο κτλ. Εντάξει, άμα θέλετε από το συγκεκριμένο ας πούμε καλλιτέχνη, πηγαίνετε να ακούσετε άλλα άλμπουμ το οποίο έχει κάνει καινούρια και τα λοιπά διαφορετικά πράγματα. Stray Gods λοιπόν και Olympus. Τελευταίο άλμπουμ για αυτή την εβδομάδα είναι η Rage and Fire, ένα συγκρότημα από την Πορτογαλία,
σαν τον τραγουδιστή των Strikers που λέγαμε πριν, έτσι, τον Arthur Almeida. Οι Rage and Fire λοιπόν κυκλοφορούν το άλμπουμ τους The Last Wolf από την No Remorse Records. Ξεκινάμε. Last Wolf. Τι στο καλό έχουν οι Πορτογάλοι με τους Λύκους. Δεν ξέρω τι παίζει. Έχουμε τους Moonspell εκεί με τους Λύκους, Wolfhard κτλ. Γενικότερα κάτι παίζει εκεί με τους Λύκους και στο εξώφυλλο ο Λύκος. Φεύγουν. Στα της μουσικής τώρα, διότι δεν έχει καμιά τρομερή ιστορία έτσι πίσω από το, δεν υπάρχει καμιά τρομερή ιστορία πίσω από το συγκρότημα. Στην αρχή μου φάνηκε πάρα πολύ έτσι Blind Guardian. Νομίζω ότι η χρειά του τραγουδιστή των Rage and Fire φέρνει αρκετά από τη χρειά του Hans Zikkurs. Ηχητικά θα έλεγα ότι πάνε αρκετά προς τους Iron Sword, προς τους Iron Saver και γενικότερα ό,τι σε Iron έχετε, βάλτε το στις επιρροές, βάλτε δίπλα και τους Running Wild, βάλτε δίπλα και τους Blind Guardian. Κλασικό metal με αρκετά epic metal στοιχεία, ό,τι ακριβώς λοιπόν περιμένει κανείς να ακούσει από ένα συγκρότημα που ανήκει στο roster της No Remorse Records και όπως καταλαβαίνετε και η ποιότητα είναι ανάλογη καθώς είναι από τις εταιρείες που δεν συνηθίζει να υπογράφει σαβούρες. Rage and Fire λοιπόν και The Last Wolf ο δίσκος, αυτά από εμένα για αυτή την εβδομάδα, ραντεβού στο επόμενο volume του Brand New Metal για τις δίσκους που θα βγουν στις 30 Ιουνίου. Να είστε καλά!